φωτογραφία που έλεγα. Έλα, ξεκινά. Έλα. Όχι, αυτό είναι εφημερίδα, τα βάζω. Οκ, εντάξει. Α, εφημερίδα, wow. Έλα, ξεκινά, άντεξα. Έλα, τραβάω. Σκληρά σου λόγια ήταν πέτρες πάνω και για νύχτες πέγγατου με τα πόδια μου γυμνά που το βρίσκεις στο κουράγιο τώρα γέννιεσαι ξανά και το δίκιο μου προσφέρει για τα λάγματα πολλά όμως πώς θα το πω. Τι μπλούζα βγάλε. Έλα κι άλλο πιο πάνω. Αναζητούσες μια καινούργια αρχή. Άντεξα το μάτια κι όνειρα μάθαισα. Άντεξα τη μοναξιά Και από εκεί δεξιά το φως. Άντεξα Push up, push up. τη λάτρεψα. Φύγε πια απ' τη ζωή μου για σένα ζωή. Πάμε. Έλα και πρόθυμα. Έλα κι άλλο ένα, άλλο ένα.